Μανούλα, εγώ το Πάσχα έχω σκοπό να πάω εκδρομή στη Σμύρνη. Θέλεις να πάμε μαζί? Γιώκ, εγώ πριν από χρόνια με τον Κύρισε πήγαμε. Και πειράς να πας και με τεμέν? Πειράς. Εσύ εβγάλ την ψή μου όλων με τα βίντεο και τα φωτογραφίες. Άμα θέλεις. Κι θα ευγάλωσε. Αστερούμε. Τι αισθάνομαι? Μανούλα. Σαν το Πού πας πάλι? Στην Κοτσιά Μαχαλά. Αυτή τη φορά θα πας στη Σμύρνη? Ναι. Τι έγινε, έχουμε τίποτα κατακτήσεις? Όχι ακόμα. Ξεραήλα. Σαν θα λέγα το. Αν αρχινάς και πέρς και στέξ τα βίντεο και τα φωτογραφίες, εγώ θα αφήνω σε και κλώσκουμε πει στην Ελλάδα. Εσέναν την Καρίν και μπορώ να εγρικώσει. Το πάθανς και εκεί θέλεις να βγες φωτογραφίας. Οι θαυμαστές σου στο YouTube θέλει να ελέπνεσαι. Έμορφα. Τώρα τι δεν άλλο ζόρ και έχω. Θα νονίζω και εντό θα λένε οι θαυμαστές. Πέα τίλση θαυμαστές στο YouTube. Εγώ τώρα και θέλω να βγαίνω φωτογραφίες, γιατί τα μουντζούρια με γένταν άμον τη μαϊμούς. Αμανόι λέγνε το ακόμα είσαι έμορφος. Ψέματα λένε. Λέγνα τα για να έχνουμε να γελούν με τεμένα. Δεν λένε ψέματα. Έσνε και είσαι έμορφος. Εσύ έλεψες με έμορφον επειδή είμαι η μάνας. Η Μανούλα πολλά αγαπά τα ζώα. Ατά μόνον έχνε καλόν καρδία και κανάγκη επηρεάζει. Μακάρι οι άνθρωποι να αισθανάμουν τα ζώα. Εξέρς ανθούλαν το εθέλνα εγώ να επόρνα σαν και χρόκαμπον απέσυν παξί μου να εμάζευα όλα τα αδέσποτα, τα σκυλία και τα κατούδια και να εχουσμέτευα τα. Ναι, πολλά εύκολο να είσαι τόσα ζώα και να χουσμετεύσατα. Εγώ θα παρακάλνα τον Πάτερ Γαβριήλον να έρθει βοηθάμε ας σου τελέν την Θεία Λειτουργία. Ξέρω πως εκείνος αγαπά τα ζώα. Ναι, ο Πάτερ Γαβρίλος τεσόν το ζώρες. Είμαστε στη Φώκια. Μανούλα, βλέπεις τις φώκες? Πώς και βλέπω. Λένε ότι απέναντι ήταν τα βράχια όπου έμεναν οι σιρήνες. Αυτά τα μυθολογικά θηλυκά πλάσματα με τα φτερά. Αχα, σαν εσχήνεσες να λες με φούσια. Δεν το λέω εγώ, η μυθολογία το λέει. Ήταν αυτές που ήθελαν να ξελογιάσουν τον Οδυσσέα με τους γοητευτικούς ήχους των τραγουδιών τους. Αυτό η μυθολογία όλο λέει πως οι καρύδες είναι σποταλεμένοι και θέλουν να κομπώνε τα γούρτς. Και λένε το Οδυσσέα σε τον άμον περέκεντε. Ετελέθαν ο πόλεμο τη Τρίας και αυτός αντί να κλώσκεται στην πατρίδα να στην Καρίνα την Πινελόπη, στο Γιώνα τον Τηλέμαχο και στο Σκύλωνα τον Άργος, αυτός άμμος τσουρούμενον Ελλάσκου τον αδάκια εκεί. Άλλο τι θα ακούσω. Μόνο εσύ έχεις αυτή την άποψη για τον Οδυσσέα, αφού όλες οι γυναίκες τον προκαλούσαν. Ναι, τον άχαρον. Ας πάει αγκαλία στο Μητού. Μπα, ξέρεις και το κίνημα Μητού? Πώς και ξέρα. Όλη την ημέρα στην τηλεόραση τα ακούω. Για την Μπεκατόρ, τον Χαϊκάλη, τον Φιλιππίδη την Ανεσέγκα να πέσω χαπής και εκείνον τον άλλον την Εραξία, τον Λιγνάδη. Πώς από τον Οδυσσέα και τις Ειρήνες φτάσαμε στο Φιλιππίδη και το Λιγνάδη, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ατάν το λες το τραγώδνανε οι Σιρήνες, αέρασε τον και εκείνοι έλεγαν πως εκείνοι τραγώδνανε. Ορίστε, τώρα η Κυριακή γέντονε και φυσικός επιστήμονας. Και αμδό. Η Σμύρνη μαμά είναι από τις αρχαιότερες πόλεις της Μεσογείου. Την αναφέρει και ο γεωγράφος, ο Στράβων. Ο Στράβος. Τον εξέρα τον, αυτός πόντιος τον. Πώς καταφέρνεις όλο να τα αναγάγεις στον πόντο, τι να σου πω. Και αφού έτωνε ασυναμάσιαν του πόντου. Σε αυτό έχεις δίκιο. Αρελέψ. Από εδώ λένε καταγόταν και ο Όμηρος. Εγώ ξέρω. Εξαντώ θα λες μας ότι ο Όμηρος πάει τον Πόντιος. Γιώκη, θα έλεγα το. Θα έλεγα ότι ξέρω ότι ο Όμηρον έτον ασυχείο. 7 πόλεις λένε ότι ερίζουν για την καταγωγή του.
Ανθούλα, αυτός ξέρω λέγανε ότι έτωνε και αόματος Γιώργος. Ναι, λένε ότι από εκεί βγήκε το όνομά του. Μη ορών Όμηρος. Αχα, σαν ερχήνες εν τη γραμματική. Πολλοί σπουδαίοι κατάγονται από εδώ. Ο Αδαμάντιος Κοραής, ο Σεφέρης, η Κιβέλη, η οικογένεια των Κατακουζινών. Ο Ρώμας, αυτός που πες στην τηλεόραση. Αχ, που γαλέφτα μεταγούνται την Καρίν. Εδώ ήταν η ελληνική κινησία. Ο δρόμος εδώ με τις φίλες. Το τμήμα αυτό δεν είχε καεί. Γι' αυτό και... Να, μαμά, εδώ στην παραλία μετά την πυρκαγιά που έβαλαν οι Τούρκοι, μαζεύτηκε ο κόσμος και προσπαθούσε να μπει στα καράβια να γλιτώσει. Αχ, η Σιλιάκερη, το κακό το έπαθα. Έχεις και τη ρεπούση την ιεραξία να λέει πόσο γέντονε συνοστισμός. Συνοστισμός λέγανε όταν τα κουτουρεμένα έφτανε κολοπάρτι. Κορονοπάρτι. Αντί που ο Γράσεβα να γλιτώνε καταστροφή τον γιοκ συνοστισμός. Μια πόλη κόσμημα που έκτισαν Έλληνες μετατράπηκε σε τέφρα από τους νεότουρκους του Κεμάλ. Να σώζνε τα σκυλία στο κεφάλι μου. Αχ, πώς συγκινούμε βλέποντας όλα αυτά εδώ. Νιώθω σαν να είμαι κι εγώ ανάμεσα σε αυτούς που πάσχησαν να γλιτώσουν. Εσύ, μαμά, δεν το νιώθεις αυτό? Γιο. Γιατί? Εγώ τώρα γέρασα και θέλω να συγκινήμουν. Πε κατάλογο, χαρεμένο, με ευτυλάξεν υψήν. Καλά, να, έλα, δες το κορδελιό. Ήταν η ακριβότερη συνοικία της Σμύρνης. Η ακριβότερη. Και τώρα το κορδελιόν της Θεσσαλονίκης εγέντον το χειρότερο. Γιατί? Γιατί πολλά γύφτε μαζεύταν εκεί. Μαμά, μήπως είσαι ρατσίστρια? Εγώ ξάγει ρατσίστρια κοίμη. Ατίν είναι μισκυλεμέδες και θέλουν να βγάλουν παράδες χωρίς να δουλεύουν. Ναι, αλλά... Και σαλά. Για έπαρμε έναν γκουρούρ αστρόγο να γουρζουλιάουμε. Άμονε πείνασα. Πεζή γυναίκα. Τους καπνούς του βλέπει ο Θεός το Αϊβαλί και σταματάει ο νους του και σταματάει ο νους του. Τόσα χρόνια αυτή η εκκλησία δεν άκουσε ψαλμοδία. Πώς συγκινούμε, βρε μαμά. Αρ πολλά συγκινήσε, βαρέθασε. Καλά που μπήκαμε πρώτες και πιάσαμε καλή θέση, μαμά. Αχ, τι όμορφα που είναι. Ναι, τα πολλά έμορφα είναι. Καλά θα έλεγω μια πολλά. Και ο παπάς τι φιλόξενος, πώς μας υποδέχτηκε. Ναι, και λένε αυτό τη στολή το εφόρνε. Πρώτη φορά είναι φόρεσε να το καινούργωνε. Μαμά, τώρα μαζί μας κάνουν Θεία Λειτουργία και οι Άγιοι. Και οι ψυχές όσων χάθηκαν τότε στην πυρκαγιά της Σμύρνης είναι εδώ ανάμεσά μας. Το νιώθεις, μανούλα? Εκείνη καημένα τώρα τα στούδια του πακεπέμνανε. Μαμά! Ντόε! Όλο μου το χαλάς. Τώρα θα βγουν έξω να κάνουν το έθιμο. Εμείς να μην βγούμε. Και γιατί να μην βγαίνουμε? Θέλω να βιντεοσκοπήσω πώς θα μπουνε στο ναό. Μετά το την κάμερα πολλά έπαιραν τα μυαλά σ' αέρα. Θα ρίξει και είσαι Μανουσάκης. Το λέω. Μανουσάκης, εσύ έδευες και τον Φραντς Κόπολα. Μαμά, το εγέντον, επέρεσε ο ύπνον. Έρθεν στη Σμύρνη να εφτάει Ανάστασιν και ατέ εντό και εντορωθών. Γνεύσες? Νεκρό. Ανάσταση στη Σμύρνη. Βαντούλα. Είχε χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη, Βαντούλα. Αληθώς Ανέστη.
το έφτανε. Πιο σιγά. Και γιατί ο παπάς κρουήλαχτα την πόρτα, ερθόρισε τη σακόνια του. Έτσι πρέπει. Και γιατί και ανοίγνα τον. Έτσι λέει το τελετουργικό. Το τελετουργικό λέει ο παπάς να ακούεις να ανοίγνα τον και ατσι να μην ανοίγνα τον. Ναι. Γιατί, το έπηκε έτσι. Έθιμο είναι βρε μαμά. Ο παπάς είναι ο Χριστός που κατεβαίνει στον Άδη και σπάει το βασίλειο του θανάτου. Στον Άδη, ξανερχίνεσαι στα Παλαλάς. Ο Άδης θα βάσει στην Τουρκία, ναι. Όγρε μαμά, ο Άδης είναι προσωποποίηση του θανάτου. Και γιατί ο Χριστός να κατέβαινε στον Άδη? Να κηρύξει στους πεθαμένους, να τους μιλήσει. Και οι αποθαμένοι αφού είναι αποθαμένοι, πώς θα ακούγνα τον? Στις ψυχές τους θα κηρύξει. Στις ψυχές τους, εγώ απατατή δεν και γρικό. Αυτά είναι δύσκολα θεολογικά θέματα. Τι να σου εξηγώ τώρα? Εγώ αυτό το έθιμα πρώτη φορά είδα το. Πού να το δεις? Πόσες φορές μας άφησες μόνους να πάμε στην Ανάσταση? Δεν θέλετε να εφτάω. Όλοι θέλετε τα. Να βαφτοβά. Να εφτάω τσουρέκια 3 κιλά αλεύρι. Να εφτάω μαγειρίτσα. Όταν έρχονταν ώρα να πάω στην εκκλησία, σκοτωμέντζα έμεινε το μάτι με σπαλίουσα. Εμείς δεν θέλαμε να κάνεις τόσες δουλειές. Να έρθεις μαζί μας στην εκκλησία θέλαμε. Ναι, για το όταν εκλώσκουν μέσα στην εκκλησία νερούσνετε να πάω στη μαγειρίτσα να ήμουν αρκούδια. Μαμά, άρχισες πάλι. Και με άρπισε μα τα λέω. Ο πατέρας έτρωγε και 3 πιέτα. Εκείνον τον άνθρωπο και θα ανοίγνα τον, ακόμα ακούει την πόρτα. Αχ, βάει εμένα που πας σε ρούξενο μαδρά χαρούν. Τον έφαγες τον άνθρωπο να ρωτάς γιατί κάνει αυτό, γιατί κάνει το άλλο. Ανθούλα, είδα αυτήν με τα ξαπτέρια και θυμήθα έναν ανέκδοτο. Ποντιακό, λέγα το. Βρήκες την ώρα για ανέκδοτο. Το λες μετά. Γιώκ, μετά θα φοβούμεθα να σπάλατε. Ένας πόντιος, καμία στην εκκλησία και παίρνει. Είπε να την κικαρία, εσύ το χριστιανός είσαι, καμία στην εκκλησία και πας. Τώρα τρανών εβδομάδα, τρανών Παρασκευή, γιατί να μην πας στον επιτάφιο? Εκείνος που είπε να σπάω. Επίε, τέρεσαν όλοι, πες στην εκκλησία, κράναν τα ξαπτέρια, κράνανε τα λάδαρα, όλοι κάτε κράνανε, ατός πανούντζεν τον αυτό εγώ. Ήβρενε και καέναν κολυβήθραν, παίρνα και χπάστεν εκείνος. Όλοι εντάμαν πήγαν από πίσω στον επιτάφιο. Όταν πήγε στο σπίτι ρώτησε να τον Ικαρεί πώς επέρασε στην εκκλησία, εσύ το έπικες. Είπε τον πίνα, μία πήγε στην εκκλησία και εκείνο που έρουξα πάω στην μετακόμιση. Τι ωραίο. Τι ωραία που είναι η Ακρόπολη της Περγάμου. Εδώ μαμά είχε ιατρική σχολή. Εδώ σπούδασε ο Γαλινός. Στη Θεσσαλονίκη είναι έναν κλινική, έλεγανα το τη Γαλινού. Ναι, ο Γαλινός ήταν γιατρός της αρχαιότητας. Εδώ ήταν και το Ασκληπείο. Νοσοκομείο ήταν. Θεραπευτήριο. Υπήρχαν ένα σώρο ναοί. Εδώ έκαναν βοτανοθεραπεία, έπιναν ιερό νερό. Ιερό ήταν. Και πιστεύω να τον άμον εκείνο το νερό την καματερού τη απατεώνα. Εδώ έκαναν λουτρά, ασκούνταν, διάβαζαν, έβλεπαν θέατρο. Πιο πολύ να χαλαρώσουν, να ηρεμήσει η ψυχή τους. Ρίξα όπως δεν το είναι όταν το λένε τα σπα. Κάπως έτσι, αλλά εκεί πιο πολλοί από τους γιατρούς έκαναν κουμάντο ιερείς. Ήταν γιατροί ιερείς. Εκεί πέτσου πόθαν οι ιερείς. Λένε κοίμιζαν τους ανθρώπους και ο Θεός στα όνειρα που έβλεπαν υποδείκνε τη θεραπεία που θα έκαναν. Όπως τώρα με τον κορονοϊό, πολλοί ποπάδες έγιναν λοιμοξιολόγοι και συμβουλεύνε μας να μην έφταμε το εμβόλιο γιατί λέγανε αντίχριστο. Εγώ θα φεύγω και μπορώ να ακούω όλοι να τα σαχλαμάρας. Πού πας?
Άλλο και θέλω να ακούω τα παραμύθια. Θα πάω να μένω στην είσοδο και κάτω. Ξεχνώ, αχ Περγάμο, σε θυμάμαι και πόνο. Τι βάφεις? Τι βάφεις? Το πούτσι. Πάλι προβλήματα με το πούτσι σου. Αυτό το πούτσι ήταν ελαττωματικό. Βρισκόμαστε στο λόφο του Σατανά. Να σέτσνε τη ράτσα μου. Το καλύτερο μέρος εδώ καναδόν. Καρσί ελέψ και τη μυτιλίνη. Σ' αρέσει να μιλά εδώ? Το Ιβαλή. Όχι, του Σατανά. Το Σατανά. Όχι, ο Σατανάς δεν μ' αρέσει. Μαμά, τον φοβάσαι το Σατανά? Και ποιος είναι ο Σατανάς και θα φοβούμαστε? Είναι το πνεύμα του κακού. Τι σκατίτα πάλι. Δεν πιστεύεις στην ύπαρξή του? Γεια. Ναι, αλλά ο Χριστός είπε ότι υπάρχει. Και όταν ο διάβολος τον πείραξε στο 40 ώρος, ο Χριστός του είπε «Είπα γιο πίσω μου Σατανά». Αφού είπε να τον Χριστό να έφταε. Αμαν ο διάβολον τη δεν και μπορεί να έφταει. Αν ο άνθρωπον κι Θεό. Εσύ μαμά τι θα έλεγες στο διάβολο αν σε πείραζε? Θα έλεγα τον ας το διάβολο να παδακές. Θα έλεγες στο διάβολο πάνε στο διάβολο? Έτσι αν και έλεγα θα έλεγα τον δεν βαχάθα φορισμένη. Σου αϊβαλή, η Μάρσα η Κερεκή, εντόκανατεν τα παπούτσια. Ντου έπαθες. Τερόντο επρέσταν τα ποδάρια μας ο πολλά το περβάτε μου. Αλλομίαν όντα θα ταξιδεύομαι θα πέρω σε αθλητικά παπούτσια να φορείς. Γέλα με τη μάνα σου. Να και τα μοσχονίσια μαμά. Έμορφον ονόμα ανέχνε. Από το όνομα ενός κουρσάρου, Μόσκου, που λιμέριαζε πάνω τους. Για τα το. Ατέ η Δέσποινα, πολλά καλές αξεναγώσεν, πολλά πράγματα είπε μας. Και σήμερα φεύγουμε, είναι Δευτέρα. Φεύγουμε. Και όπως πάντα... Μανούλα, καινούρια παντόφλα βλέπω. Πάλι έχεις προβλήματα με το πούτσι σου? Όχι, επειδή είναι ωραίες τις φόρες. Ναι, αλλά έτσι πώς θα βρεις γαμπρό? Εκείνος αν με θέλει, Καλά. με θέλει και με παντόφλα. Άτε. Μανούλα. Βρισκόμαστε στην Τρία. Να και ο δούριος ύπος. Εδώ έγινε ο Τροϊκός πόλεμος μαμά. Τα εξαίρετα. Εγώ πάω να το μάθημα να ακούω το δάσκαλο πάντα να λέει για την Ιλιάδα και την Οδύσσιο. Εδώ μαμά ήρθαν οι Έλληνες να πολεμήσουν τους Τρώες. Έρθανε να παίρνει ο πις την Ελένη. Λέγνε έτωνε πολλά έμορφος και γιοσμάσα. Μάλλον για εμπορικούς λόγους ήρθαν. Έξερα έναν κι άλλο. Εδώ ο Αχιλλέας θύμωσε και δεν πολεμούσε. Για τα γκόμενες θα σκοτούσαν και θα έτρωγαν τον άλλο. Εδώ πολέμησε και ο Πάτροκλος. Ο Πάτροκλος. Εγώ άκουγα που έλεγαν αυτός ήσαινα με τον Αχιλλέα. Τι είναι αυτά που λες μαμά? Τι ξέρω, έτσεξα. Για τον Αγαμέμνονα τι άκουσες? Εκείνος εύτελωσε τον. Ο λίγον κι άλλο θα θυσίαζε την Θιακατέρνα την Ιφηγένεια. Ο Μάντης Κάλχας του είπε να το κάνει. Κι αν έλεγε τον ο Μάντης Κάλφας να τρώει σκατόν, εκείνος θα έτρωγε να το. Για τον Έκτορα? Εκείνον το σιλιάκλερον πολλά έπονεσε με τον η καρδία. Έδωσε να τον Αχιλλέας ο πίσας άλογον και τσακάνιζε να τον. Μια χαρά τα ξέρεις αυτά μαμά. Αλλά για τον Οδυσσέα...
Είπασε ο Οδυσσέας έτον έναν τρανόν μπερεκεντέρ. Α, εσύ θα μας αλλάξεις την ιστορία. Άντε, πάνε κάτσε κάπου, πιέσαι έναν καφέ. Εγώ θα συνεχίσω την ξενάγηση μόνη μου. Άλλο καλείον, δέβα. Άλλον το θα ακούω. Εγώ θα αλλάζω την ιστορία. Για άλλο λόγο λέει η Ανθούλα έρθαν να δάει οι Έλληνες. Εγώ λέγω έρθαν για την Ελένεν. Α, τώρα έντο και σονού. Όταν επέναμε στο σχολείο και είχαμε αυτό το μάθημα, πάντα αρχίναμε και τραγώναμε. Ο Πάρης Αφιλότιμον έκλεψε την Ελένη και άφησε το Μενέλαο με την καρδιά κλασμένη. Μαμά!